Lordoskai Astepilaskai Purgon hikanen. Amparamin pruonna lokhoit jonedet hygatres. Βρισκόμεθα ασφαλώς στον δρόμο ο οποίος μας οδηγεί στην αποκατάσταση της οικονομικής ευημερίας. Με τη σταθεροποίηση του εθνικού νομίσματος, με δημόσια οικονομικά τόσο ικανοποιητικά, με την αποκατασταθήσαν πολιτική σταθερότητα, με την ύπαρξη κυβερνήσεως της οποίας η παραμονή στην αρχή φέρεται κατά πάντα ανθρώπινων υπολογισμών εξασφαλισμένη δια μίαν ακόμη τριετίαν, με τα εξαιρετικά μέτρα όσα ήδη την αλάβει το κράτος υπέρ της γεωργικής τάξεως, η χώρα προβαίνει εν μέσω ακόμη δυσχεριών, αλλά με βήμα σταθερών στην οικονομική της ανάπτυξη, όπως αποδεικνύει η αύξηση των λαϊκών αποταμιευμάτων, την οποία σημειώνει η αύξηση των καταθέσεων εις τας τραπέζας, η αύξηση της εισαγωγής και εξαγωγής και η αύξηση της αποδόσεως των κειμένων φόρων. Έργων όλων των καλών πολιτών, αλλά προπάντων εκείνων όσοι πιστεύουν στο δημοκρατικό πολίτευμα, είναι να βοηθήσουν τον λαό όπως διέλθει τας δυσκόλους ημέρας εντός των οποίων παλαιοί, ενθαρρύνοντες και όχι αποθαρρύνοντες αυτών. Η κυβέρνηση συναισθανωμένη πλήρως τας ευθύνας τας οποίας εσώρευσεν επ' αυτής η τόσον πανηγυρικός εκδηλωτήσα κατά της εκλογάς της Βουλής και Γερουσίας εμπιστοσύνη της πλειοψηφίας του ελληνικού λαού και στηριζομένη στην τόσον θερμήν υποστήριξη του κόμματος των Φιλελευθέρων και των άλλων δημοκρατικών κομμάτων όσα συμπράττουν με ταυτής, υπόσχεται να μην πάψει εργαζομένη με όλες τας ψυχικάς και σωματικάς δυνάμεις όπως δειχτεί η αξία της εμπιστοσύνης του λαού και της υποστηρίξεως που της παρέχεται. Η σημερινή ημέρα θα αποτελέσει την απαρχή μιας νέας περίοδου για την πολιτική ζωή της χώρας ημών. Ο ελληνικός λαός, ο οποίος είχε ομολογουμένως πολλάς αρετάς, εστερείτο μιας της ικανότητος να εκλέγει τα σκαλάς κυβερνήσεις. Είμαι βέβαιος ότι ήδη απέκτησε και την πολιτική ωριμότητα. Και μεγάλη ικανοποίηση σε όποιον βλέπει τη μεγαλειώδη αυτή συγκέντρωση. Συγκέντρωση του εργατοϊπαγγελικού κόσμου Αθηνών και Πειραιώς, ερχομένους να εορτάσουν εδώ πέρα την 1η Μαΐου. Και αν συλλογιστεί κανείς τι ήταν η 1η Μαΐου, θα απορρίσει για την τρομακτική αυτή μεταβολή. Ήταν η ημέρα η απειλούσα το σχίσιμο του αίματος, τα συγκρούσεις των ανθρώπων μεταξύ των, η απειλούσα ταραχάς, η απειλούσα την διατάραξη της τάξεως και την ησυχία της κοινωνίας. Στο καθεστώς αυτό της 4ης Αυγούστου ο εργατοϊπαγγελικός κόσμος της Ελλάδος είναι αναπόσπαστα συνδεδεμένος. Όχι μονάχα για τα κοινωνικάς μεταρρυθμίσεις, τας οποίας επέφερε η μεταβολή αυτή, αλλά και διότι η τύχη του, ο αγών περί της τύχης του υπήρξε η αφορμή ένεκα της οποίας εξεράγει η μεταβολή της 4ης Αυγούστου. Αγαπητοί μου συμπατριώτες, το 1941, ένα από τα μεγαλύτερα αλλά και σκληρότερα έτη της ελληνικής ιστορίας, παρήλθε. Κατά το έτος αυτό, η Ελλάς, κατάφορτος από νέαν δόξαν, με τα αγώνας επικούς που επροκάλεσαν των θαυμασμών όλης της οικουμένης, είδε το εδαφός της να καταπατείται ολόκληρον από τους εισβολείς, τους νικημένους Ιταλούς, τους μηχανοκινήτους Γερμανούς και τους λαφυραγωγούς Βουλγάρους που όπισθεν των άλλων ήλθαν σαν κοράκια και τσακάλια να τραφούν με σάρκας ελληνικάς. Χιλιάδες Ελλήνων εθανατώθησαν από τους κατακτητάς. Τα ελληνικά αγαθά και η παραγωγή ανυπάγησαν. Το ελληνικό έθνος κατεδικάστη υπό του εχθρού εις θάνατον από ασιτίαν και το ακόμη χειρότερον, ο λαός μας οθείται εις ηθικήν συντριβήν. Monsieur le Président, je vous remercie vivement des aimables paroles d'accueil que vous avez eues pour mon pays et pour moi-même
Et je tiens une fois de plus à adresser à Monsieur le représentant des 12 États fondateurs du traité de l'Atlantique du Nord les chaleureux remerciements du gouvernement royal hellénique pour l'invitation qui nous a été faite d'y adhérer. La Grèce est profondément heureuse de participer désormais à ce traité dont les principes et le but correspondent si exactement aux siens propres. Nous croyons, comme vous tous, à la nécessité de sauvegarder les libertés démocratiques et l'héritage commun de civilisation de nos peuples. Nous croyons en la possibilité de promouvoir la stabilité et le bien-être dans notre région. Et nous croyons tout aussi fermement que l'organisation d'un système de sécurité collective vraiment efficace constitue le meilleur moyen de préserver cette paix dans la justice et la liberté qui répond aux plus ardents désirs du peuple grec si durement éprouvé. Εορτάζομεν σήμερον την Δευτέραν επέτειον του θριάμβου της Δημοκρατίας της 16ης Φεβρουαρίου 1964. Επί τριάκοντα έτη η δεξιά κατήχε την αρχή με ολίγα μόνον δημοκρατικά διαλύματα και είχε συνηθίσει να είναι καθεστώς, είχε εγκαταστήσει το κομματικό και το αστυνομικό κράτος και φαίνεται ακλόνητος. Επήλθεν όμως η Ένωση του Δημοκρατικού Κόσμου και ο πρώτος διετής ανένδοτος αγών και κατορθώσαμεν να νικήσομεν και εφτάσαμεν εις την 3η Νοεμβρίου. Αλλά η νίκη της 3ης Νοεμβρίου ήταν σχετική. Δεν είχαμε απόλυτον αυτοδυναμία. Μας προσέφεραν τότε και η αριστερά και η δεξιά την βοήθεια για να παραμείνουμε εξηρτημένοι από την ευλιάντων. Αλλά δεν εδέχτημεν και στράφημεν πάλι προς την δεξαμενή της δυνάμεως, προς τον λαό της Ελλάδας. Η κυβέρνηση του κέντρου της οποίας προείσταμε θα εκπληρώσει όλας τας υποσχέσεις με σταθερότητα αλλά και με γοργών ρυθμών. Και μεταξύ αυτών πρώτην θέσιν κατέχει εις την εκτίμηση και εμού και των συνεργατών μου η ειρήνευση των Ελλήνων. Γεγονότα πασίγνωστα και οδυνηρά διετάραξαν την ψυχική ενότητα μεταξύ των Ελλήνων, εφηγάδευσαν την γαλήνην από πολλάς καρδίας και κινδύνευσαν να προκαλέσουν ρήγματα εις το εθνικό οικοδόμημα. Αυτά τα ρήγματα σας καλώ να τα φράξομεν όλοι μαζί και αυτήν την φυγαδευθήσαν γαλήνην σας καλώ επίσης να επαναφέρομεν εις των ρημαγμένων μας τόπων. Οι αντεκδικήσεις, τα μίση και η βία δεν πρέπει εφ' εξής να έχουν θέση μεταξύ μας. Οι διεναλλαγόντες εγκρίσιδης αυτού μεγαλειώτης του βασιλέως, τα νέα καθήκοντα ημών, θεωρούμεν πρώτης των καθήκων να διακηρύξουμε δημοσία και επισήμως την ανάγκη της άνευ αναβολής αναστηλώσεως του κύρους του κράτους, έρευνη πάντων και της αμέσου καταπαύσεως της εθνοκτόνου αδελφικής αιματοχυσίας. Εσήμαναν η ώρα των μεγάλων αποφάσεων εκφραζομένων εις φιλοπάτεδας πράξης. Επιμένομεν εις την εθνικώς επιτακτική ανάγκη της αμέσως συμφωνίας περί διακοπής των συγκρούσεων ως αναγκαίας απαρχής και προϋποθέσεως προς επίτευξη των ριζικών και σωστικών λύσεων, τας οποίες θα μελετήσει τάχιστα και θα εφαρμόσει άνευδισταγών εφόλων των εκκρεμών ζητημάτων η σχηματισμένη κυβέρνησης εν ψυχρέμο εκτιμήσει πάντων των υπαρχόντων στοιχείων και επί το αποκλειστικό σκοπό της εξυπηρετήσεως των συμφερόντων του εθνικού συνόλου. Συνέπεια της πολιτικής μας θα είναι
με την βοήθεια του λαού ευεργετικέ δια αυτόν και δια την χώραν και δια των πρόσθετων λόγων ότι συμπαραστάται της συστηματικής πλέον ανορθώσεως του τόπου είναι η μεγάλη μας σύμμαχη, η Μεγάλη Βρετανία και οι Ηνωμένες Πολιτείες. Η προσεχής άφιξης του κοινοβουλευτικού υφυπουργού των εξωτερικών της Μεγάλης Βρετανίας υπαγορεύεται από την ανάγκη την οποία αισθάνθη η Βρετανική κυβέρνηση όπως συμπαρασταθεί ενεργότατα στην ανασυγκρότησή μας. Ας αισιοδοξήσομεν λοιπόν και ας εργαστόμεν. Ο τόνος πρέπει να είναι τόνος μεγάλης προσπαθίας και αόκνου εργασίας. Η κυβέρνησή μου φιλοδοξεί να δώσει αυτή πρώτη το παράδειγμα. Δεν υπάρχει τιμή η οποία να είναι δύνατο να καταστήσει πλέον υπερήφανον την ιστορική πρωτεύουσα της Γαλλίας από την τιμή ότι εξελέγει ως έδρα των κυριωτέρων οργάνων της Ατλαντικής Συμμαχίας. Η τιμή είναι ανταξία της ενδόξου αυτής πόλεως, διότι η Παρίσι δεν είναι μόνο ο εγκέφαλος και η καρδία της Γαλλίας, είναι και το σταυροδρόμιο δια του οποίου διέρχονται οι αρτηρίες της Ευρώπης. Ως εκ τούτου είμαι ιδιαίτερος ευτυχής, διότι η φιλόξενος πρόσκληση της γαλλικής κυβερνήσεως μου παρέσχε ταυτοχρόνως και την ευκαιρία να επισκεφτώ τα εν Παρισίης υπηρεσίας και αρχάς του ΝΑΤΟ. Ως είναι γνωστόν, το Συμβούλιο του ΝΑΤΟ αποτελεί το ανώτατο πολιτικό όργανο της Συμμαχίας, το οποίο συσκέπτεται και αποφασίζει επί όλων των ζητημάτων κοινού ενδιαφέροντος. Ο Αλέξανδρος Παπάγος, κύριε βουλευτέ, και στην πολιτική ηγονίστη με την πίστη και την αυταπάρνηση που τον διέκριναν ο στρατιώτη. Αγωνιζόμενος μέχρι τις τελευταίες του πνοής, έπεσε στην πρώτη γραμμή, συνεχιστής της ωραίας παραδόσεως των επιλέκτων του έθνους. Ο στρατάρχης Παπάγος απέθανε. Ζει όμως το παράδειγμά του. Παράδειγμα προς μίμηση για όλους εμάς και για τις επικοινωνμένες γενιάς. Monsieur le Président, Monsieur le Délégué, la Commission générale, en adoptant par 9 voix positives contre 3 voix négatives et 3 abstentions, l'inscription à l'ordre du jour de la question des Chypre pour y faire rapport à l'Assemblée générale, a porté un premier jugement sur la validité de l'argumentation présentée par la délégation hellénique pour étayer sa demande d'inscription, ainsi que sur les objections développées par la délégation britannique. Je me borderai donc à fournir en assemblée, par un exposé rapide et succinct, des éléments d'appréciation qui pourront l'aider à la décision qu'elle aura à prendre. À ce sujet, je désire déclarer que le gouvernement hellénique a bien l'intention de respecter ces jugements et de donner à la décision de cette haute instance internationale que sont les Nations Unies la suite d'application qu'elle comporte. Κυρίες και κύριοι, Έλληνες και Ελληνίδες, όσοι με ακούτε ή και με βλέπετε από το ραδιόφωνο ή την τηλεόραση, απολαμβάνομεν το αγαθόν της ηρέμου, ειρηνικής και ομαλής κοινωνικής συμβιώσεως. Έκαστος Έλλην αναπτύσσει τας δραστηριότητάς του καθόν πέραν αυτών των δικτών θα δώσω βασικά επιτεύγματα και τινας δίκτας ευημερίας για να συνειδητοποιήσομεν πάντες επί του αυτού επίπεδου αυτό το οποίο ζώμεν ως αποτέλεσμα της προσπαθίας μας των τελευταίων 5 ετών. Καταναλύσκομεν 370.000 τόνους κρέας έναντι 250.000. Τούτο τονίζομεν και εντός της συμμαχίας, τούτο τονίζομεν και προς πάσαν κατεύθυνση. Speaking shortly before the plebiscite of July 29, which confirmed our new republican system of government, I said that the best remedies for the country's problems were the 3 F's: forget, forgive and fair elections.
President Papadopoulos has already implemented the policies of Forget and Forgive. The immediate objective of my government, therefore, is to prepare the country for fair elections, for a democratic parliament. I sincerely hope that in this difficult task, my countrymen will give me their backing. Να ζητήσει την ολόψυχον συμπαραστασή του εις την τεραστία εθνική προσπαθειά της. Παρά τας δύο συνταγματικάς περιπετειές και την ταλαιπωρία δύο δημοψηφισμάτων κρατικών λειτουργών, είναι θεμελιώδης νόμος. Ρυθμίζουν την άσκηση του νομοθετικού και του δικαστικού κλάδου, ώστε και να αποκαλείται η κυβέρνηση όλα στα τάξεις των ανθρώπων, υπ' όλα στα περιστάσεις και καθ' όλους τους καιρούς. Κύριοι βουλευτέ, είναι παρήγορο το σημερινό θέαμα της Βουλής και είναι μια έμεσης αλλά σαφής απάντησης σε όσους, υποκρινόμενοι τους φίλους του κοινοβουλευτισμού, εις κάθε ευκαιρία οδύρονται διότι οι βουλευτές δεν παρακολουθούν τα συνεδριάσεις. Σε κανένα κοινοβούλιο του κόσμου δεν υπάρχει η αυστηρά απαρτία η οποία υπάρχει στο ελληνικό κοινοβούλιο. Είναι φυσικό όταν συζητούνται νόμοι που στερούνται γενικότερου ενδιαφέροντος να παρίστανται μόνον οι βουλευτές εκείνοι οι οποίοι έχουν άμεσο γνώση του θέματος. Όταν όμως συζητούνται νομοσχέδια γενικού ενδιαφέροντος, όπως είναι το σημερινό που αφορά τη νέα γενεά, τότε προσέχονται όλοι οι βουλευτές και αυτή είναι η δύναμη του κοινοβουλευτισμού. Η δύναμη του κοινοβουλευτισμού είναι ότι δεν υποτάσσεται εις διαταγάς και οδηγίας, αλλά ενσυνειδήτως μόνος του ο κάθε βουλευτής κάνει εκείνο που πρέπει και κατά τις περισσότερες περιπτώσεις, στα 99% των περιπτώσεων, αυτό που κάνει είναι το ορθόν. Το ΠΑΣΟΚ, λαέ των Αθηνών, είναι ο έφηβος που ανδρώθηκε χωρίς ιστορικές αμαρτίες. Είναι νέο κίνημα, όπως είναι και τα νιάτα του τόπου μας, και γι' αυτό το ΠΑΣΟΚ είναι το αύριο της πατρίδας μας. Στις εκλογές της 18ης Οκτώβρη, εκλογές που έχουν τον χαρακτήρα δημοψηφίσματος, που είναι η ώρα για το μεγάλο ναι ή το μεγάλο όχι, καλούμε όλους τους μη προνομιούχους Έλληνες, καλούμε όλους τους Έλληνες να δώσουν το παρόν και με την ψήφο τους να πούν το ναι στην αλλαγή, το ναι στη νέα Ελλάδα που θα φτιάξουμε, το ΠΑΣΟΚ στην κυβέρνηση και ο λαός στην εξουσία. Βέβαια, η μάχη εκρίθη, η απόψινή, απίστευτη, ατέλειωτη, πρωτόγνωρη αυτή η συγκέντρωση, αυτή η γιορτή της Ανάστασης, αυτό το πανηγύρι της δημοκρατίας και της νίκης, αυτό μας λέει πως τη Δευτέρα στις 19 το ΠΑΣΟΚ στην κυβέρνηση και ο λαός στην εξουσία. Έτσι ώστε επιτέλους κάποτε, λαέ των Αθηνών, να μπορούμε να λέμε ότι η Ελλάδα ανήκει στο λαό της, ότι η Ελλάδα ανήκει στους Έλληνες. Γεννήθηκα στις 13 Σεπτεμβρίου του 1927 στο Γήθιο της Λακωνίας, στη Μάνη. Από πατέρα και μάνα Μανιάτισσα. Ο πατέρας μου ήταν δικαστικός. Παντρεύτηκα το 1954 τη Μαρία Ραγκούση, από την οποία απέκτησε δύο παιδιά, τον Πέτρο και την Τόνια. Που
Πώς ήταν τα παιδικά σας χρόνια? Δύσκολα? Δύσκολα ήταν τα παιδικά μου χρόνια, αλλά ωραία. Θυμάμαι που σαν παιδί ακολουθούσα την οικογένειά μου, τον πατέρα μου, ο οποίος τότε μετετίθετο κάθε 2 χρόνια, και έτσι είχα την ευκαιρία τα παιδικά μου χρόνια να τα περάσω σχεδόν σε όλη την Ελλάδα. Είναι δύσκολο να μιλήσει κανείς για τις διάφορες δραστηριότητες του σε ένα τόσο σύντομο χρονικό διάστημα, όταν αυτές είναι μακροχρόνιες και πολύπλευρες. Θα προσπαθήσω όμως να αναφέρω τα κύρια σημεία των δραστηριοτήτων αυτών, χωρίζοντάς τις εκείνες που αναφέρονται στον πανεπιστημιακό, επιστημονικό τομέα, και τις άλλες που αναφέρονται στον δημόσιο τομέα, τόσο στο εσωτερικό όσο και στο εξωτερικό. Στην αρχή θα ήθελα να δηλώσω ότι στη ζωή μου ουδέποτε ανεμίχθηκα στην ενεργό πολιτική. Πάντοτε εργάστην ως επιστήμον και ως τεχνοκράτης. Να ευχηθούμε καλή Ανάσταση απόψε. Τέτοια συγκέντρωση δεν ξανάγινε. Η αστυνομία με πληροφορεί, γεμάτη η Πανεπιστημίου και Θεμιστοκλέου, η Σταδίου και Αρσάκη, η Ομόνια πλήρης, η Αγία Κωνσταντίνου γεμάτη μέχρι την Τροχέα, η 3η Σεπτεμβρίου μέχρι την πλατεία Βικτωρίας, η Πατησίων μέχρι την πλατεία Κολιάτσου πλήρης. Αλεξάνδρας τη βλέπω μπροστά μου μέχρι Αμπελόκηπη. Πεδίο του Άρεως, η Αθήνα βούλιαξε. Είναι η παντοδύναμη φωνή της πρωτεύουσας της Ελλάδος που θα ακουστεί στα πέρατα της ελληνικής γης. Πολίτες της Αθήνας, με δική σας πρωτοπορία η νίκη κερδίθηκε. Ζήτω η Νέα Δημοκρατία! Παρακαλώ να διαλυθούμε ήσυχα και δημοκρατικά, αλλά να σταθούμε όρθιοι, άγρυπνοι, ήσαμε το πρωί της Δευτέρας, έως ότου το αποτέλεσμα επισφραγίσει τη νίκη. Γεια σας! Φιλικών προς το περιβάλλον και τους φυσικούς πόρους, η βελτίωση των συνθηκών απασχόλησης και η προσαρμογή στις σύγχρονες μελλοντικές απαιτήσεις των καταναλωτών. Αυτό θα γίνει με την πρόθεση εναλλακτικών καλλιεργιών, την παραγωγή νέων προϊόντων, την παραγωγή οικολογικών προϊόντων, την ποιότητα των προϊόντων, η οποία κατοχυρώνεται και από επωνυμία, σήματα, την αξιοποίηση της βιολογικής γεωργίας και βιοτεχνολογίας. Και ένα κεντρικό στέλεχος, ένα κεντρικό σημείο της πολιτικής για την Ύπαιθρο θα είναι ο νέος αγρότης. Θέλουμε το νέο αγρότη να είναι καταρτισμένος, να μπορεί να πάρει επιχειρηματικές πρωτοβουλίες, να του δώσουμε και τα εφόδια, χρηματικά και άλλα, για να μπορέσει να εγκατασταθεί και να αναπτύξει δραστηριότητες. Αλλά που με το έργο του ζωντανεύει μια άλλη Ελλάδα. Την Ελλάδα της πίστης, της αυτοπεποίθησης, της καλλιέργειας, της γλώσσας, της σχέσης με το Θείο. Την Ελλάδα της εθνικής υπερηφάνειας, του φωτός και του λόγου. Την Ελλάδα που έχει πλήρη συναίσθηση της ιστορικής αποστολής της ως κυβωτός αξιών, πολιτισμού και παραδείγματος. Αγαπητέ Γιάννη Σμαραγδή, είμαι βέβαιος ότι και με το καινούριο σου έργο για τον Ιωάννη Καποδίστρια θα μας καθυλώσεις, θα μας ταρακουνήσεις, θα μας εμπνεύσεις. Άλλωστε, η επιλογή του θέματος μόνο τυχαία δεν είναι.
ο πρώτος Έλληνας κυβερνήτης και οι χαμένες ευκαιρίες της εποχής του. Η άνανδρη δολοφονία του για να μας θυμίζει τα δεινά της διχόνοιας και των διχασμών μας, αλλά και τα επίχειρα της εξάρτησης από αλλοεθνή συμφέροντα. Θερμά συγχαρητήρια. Καλή επιτυχία κύριε Φιλιππάκη στα επόμενα χρόνια. Αισθάνθηκα ιδιαίτερα περίεργα όταν, μιλώντας με την ηγεσία των βιομηχάνων, με αρκετούς των βιομηχάνων της Γερμανίας, μου είπανε δύο πράγματα περιμένουμε από εσάς. Το πρώτο, διαφάνεια. Βεβαίως έχουμε και αυτοί και εμείς όλοι μας μια ευθύνη ότι δεν είχαμε πάντα τη διαφάνεια στη χώρα μας. Αλλά πράγματι ένας επενδυτής, ένας καλός επενδυτής θέλει διαφάνεια και κανόνες, όχι κάτω από το τραπέζι. Πρέπει να σπάσουμε τη διαφθορά στη χώρα μας για να ξέρει ο άλλος που πατάει. Αλλά το δεύτερο το οποίο μου είπε είναι εμείς να έρθουμε να επενδύσουμε. Όμως πρέπει να υπάρχει και ένα αίσθημα πατριωτισμού στη χώρα. Τι εννοείται? Λέει, όταν συνάδελφοί μου επιχειρηματίες Έλληνες βγάζουν τα χρήματά τους έξω, πώς εμείς θέλετε να φέρνουμε τα χρήματά μας μέσα στην Ελλάδα? Να δείξουν πρώτοι αυτοί το παράδειγμα και εμείς ερχόμαστε να επενδύσουμε στη χώρα. Ο προϋπολογισμός του 2012 είναι ένα ακόμα συντεταγμένο βήμα προς αυτή την κατεύθυνση. Θέτει φιλόδοξους στόχους και συνεπάγεται θυσίες. Οι στόχοι είναι αντίστοιχοι της προσπάθειας που πρέπει να καταβληθεί. Αλλά οι θυσίες θα δικαιωθούν από το τελικό αποτέλεσμα. Κυρίες και κύριοι βουλευτές, σας καλώ να στηρίζετε την προσπάθεια και να συμβάλλετε στο εθνικό αποτέλεσμα υπερψηφίζοντας τον προϋπολογισμό του 2012. Με εθνική ενότητα, με σκληρή δουλειά, με πίστη στις δυνάμεις της χώρας, η Ελλάδα θα έχει το καλύτερο μέλλον που της αξίζει. Μπορούμε και θα τα καταφέρουμε. Ευχαριστώ. Η ελληνική δημοκρατία λοιπόν με δική της πρωτοβουλία αναγγέλει στην ουσία τη δυνητική απομείωση των κυριαρχικών μας δικαιωμάτων και εσείς μας αναλύετε τη νομική κατανομή της ευθύνης σε μια τέτοια περίπτωση. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, το κάνετε αυτό και με καινοφανείς όρους, όπως είναι τα πλευρικά όρια, και όλα αυτά είναι αδιανόητα. Και όλα αυτά πότε? Όταν μας λέγατε ότι η σύμβαση αυτή δήθεν κουρέλιασε και τάχα ακύρωνε το τουρκολιβικό μνημόνιο. Τέτοιο ήταν το ψέμα. Και μετά μου λέτε να μην ανησυχώ. Η ανησυχία μου δεν είναι επιλογή. Η ανησυχία μου είναι πράξη συνείδησης. Και να ξέρετε, δεν υπάρχουν επαγγελματίες ανησυχούντες. Ερασιτέχνες εφησυχασμένοι υπάρχουν. Ευχαριστώ πολύ. Δύο βουλευτές στο ΣΥΡΙΖΑ και στην αριστερά. Θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά για αυτή τη συγκλονιστική παρουσία σας και θέλω να δεσμευτώ απέναντί σας. Στις 22 του μηνός θα κάνουμε πράξη την ελπίδα και το όνειρο για προοδευτική κυβέρνηση συνεργασίας που θα εφαρμόσει ένα πρόγραμμα ανόρθωσης της οικονομίας, στήριξης της κοινωνίας, αύξησης μισθών, μείωσης τιμών, ρύθμισης χρεών και ένα κράτος δίκαιο και αποτελεσματικό, ισχυρό, κοινωνικό, δίπλα στον πολίτη, όπως το έχει ανάγκη ο πολίτης, όπως το έχει ανάγκη η κοινωνία. Να είστε καλά, καλή δύναμη και με την νίκη. Σας ευχαριστώ θερμά. Γεια σας. Εμείς απέναντι σε αυτό το κλίμα το οποίο συνειδητά διαμορφώνει η αντιπολίτευση δεν έχουμε άλλη επιλογή παρά μόνο την επιλογή της πρόοδου. Αυτή την επιλογή σηματοδοτεί ο προϋπολογισμός του Υπουργού Οικονομικών και Πρόεδρου του Eurogroup με κάθε φοροελάφρυνση να μεταφράζεται τελικά σε περισσότερα χρήματα, θα το ξαναπώ, στην τσέπη των πολιτών, σε καλύτερο εισόδημα.
με την ανάπτυξη να φέρνει ευκαιρίες για όλους και νέες δουλειές, η αντιμετώπιση της φοροδιαφυγής να μετατρέπεται σε αλληλεγγύη, η πτώση του χρέους σε σταθερότητα, η ισχυρή άμυνα σε σιγουριά, η αυξημένη πόρη σε αξιοπρεπή νοσοκομεία και σύγχρονα σχολεία. Αυτό το σχέδιο ευθύνης, συνέπειας και προοπτικής, κοινωνικής φροντίδας και αναπτυξιακού προσανατολισμού είναι μια γέφυρα προς την Ελλάδα του 2027 με ορίζοντα το 2030. Είναι ένας καλά σχεδιασμένος οδηγός δράσης με συγκεκριμένα μέτρα που, όπως περιέγραψα, θα ξεδιπλώνονται στο χρόνο. Είναι τέλος και ένα κάλεσμα προς όλους μας να συστρατευτούμε, ελαχιστοποιώντας τις αδυναμίες μας, αυξάνοντας τις ανεξάρτητες δυνάμεις της ελληνικής κοινωνίας. Το έχω πει πολλές φορές, το παραλαμβάνω και σήμερα. Τα καλύτερα είναι μπροστά μας. Γι' αυτό και σας ζητώ να ψηφίσουμε ενωμένοι τον κρατικό προϋπολογισμό του 2026.